Η δημοκρατία, σαν ιδέα, είναι ένα από τα σπουδαιότερα επιτεύγματα της ανθρωπότητας. Χωρίς αυτή, η επιστήμη, η κοινωνία, η οικονομία δεν θα είχαν σημειώσει την πρόοδο που παρατηρούμε σήμερα και η ζωή μας θα ήταν μάλλον δυστοπική. Υπάρχει όμως δημοκρατία. Και δεν το ρωτάω επειδή την αμφισβητώ ή επειδή θέλω να σας πουλήσω κάποια θεωρία συνωμοσίας ότι όλα είναι ελεγχόμενα, στημένα κτλ. Ρωτάω επειδή υπάρχει ένα μαθηματικό θεώρημα που ισχυρίζεται ευθέως ότι η δημοκρατία σαν έννοια δεν μπορεί καν να υφίσταται. Ανοησίες θα πεις. Όμως ο επιστήμονας που το απέδειξε βραβεύτηκε με Νόμπελ Οικονομίας ακριβώς για αυτή την ανακάλυψη. Είναι δυνατόν να είχε δίκιο και η δημοκρατία όντως να μην υπάρχει? Πάμε να δούμε. Η απορία που λογικά θα πρέπει να έχεις ήδη είναι από πού και ως πού η δημοκρατία ανήκει στα επιστημονικά χωράφια της οικονομίας. Τέτοια ερωτήματα λαμβάνω συνεχώς γιατί η πλειοψηφία του κοινού αγνοεί πλήρως το ποιος είναι ο ρόλος της οικονομικής στο πεδίο των επιστημών. Οι περισσότεροι λοιπόν έχουν την εντύπωση πως η οικονομική επιστήμη μελετά το πώς να βγάλει κανείς λεφτά, το πώς να κάνει επενδύσεις, το πώς να υπολογίζει φόρους και φυσικά το πώς να γνωρίζει ποιες μετοχές θα ανέβουν για να σου πει εσένα όταν ρωτάς κάτω στα σχόλια. Στην πραγματικότητα όμως δεν κάνει τίποτε από αυτά. Η οικονομική είναι η επιστήμη της λήψης αποφάσεων. Όχι μόνο αυτών που αφορούν τα οικονομικά μας, όλων των αποφάσεων και κάτω από όλες τις συνθήκες και από όλους τους περιορισμούς που είναι δυνατόν να επηρεάσουν μια απόφαση. Οι οικονομικοί αλγόριθμοι βρίσκονται παντού. Πίσω από το πώς παίρνουν αποφάσεις τα ρομπότ, πώς αναπτύσσονται τα φυτά, πώς φτιάχνουν απικίες στα μυρμήγκια, πώς η NASA επιλέγει τροχές για τα διαστημικά λεωφορεία, ακόμη και πίσω από το πώς οι κοινωνίες κάνουν επαναστάσεις. Τείνουμε να συγχύουμε την οικονομική με το χρήμα, γιατί αυτό είναι το πιο σύνηθες κίνητρο στις αποφάσεις μας και επειδή η χρηματική αξία μπορεί να ποσοτικοποιηθεί εύκολα. Οι περισσότερες αποφάσεις όμως βασίζονται σε εντελώς μη υλικά κίνητρα. Διαβάζεις ένα βιβλίο για πνευματικούς λόγους. Παίρνεις ένα δώρο στη μητέρα σου για να την κάνεις να αισθανθεί όμορφα. Τσακώνεσαι με έναν άλλο οδηγό στο δρόμο γιατί έχεις μια κακή μέρα, πλησιάζεις έναν υποψήφιο σύντροφο επειδή σε ελκύει ερωτικά ή ψηφίζεις ένα κόμμα επειδή ικανοποιεί την ιδεολογία σου. Σήμερα θα μας απασχολήσει αυτό το τελευταίο κίνητρο, το ιδεολογικό. Το πώς κάθε άτομο μεταφράζει τα ιδεολογικά του πιστεύω σε απόφαση για το ποιο κόμμα θα ψηφίσει είναι ένα θέμα με το οποίο ασχολείται κυρίως η πολιτική επιστήμη με αρκετές επιρροές από την οικονομική θεωρία. Αυτό όμως που οι οικονομολόγοι βρίσκουν πολύ πιο ενδιαφέρον είναι το πώς μπορούμε να πάρουμε τις διαφορετικές κομματικές προτιμήσεις του κάθε ατόμου και να τις μετατρέψουμε σε μια κοινή απόφαση ολόκληρου του συνόλου. Υπάρχει μάλιστα και ένα ολόκληρο παρακλάδι της οικονομικής που ονομάζεται θεωρία της δημόσιας επιλογής, αφιερωμένο στη μελέτη αυτού ακριβώς του προβλήματος. Θα έλεγε λοιπόν κανείς ότι η θεωρία της δημόσιας επιλογής στην ουσία ερευνά το πώς λειτουργεί η δημοκρατία, δηλαδή το πώς καταφέρνουν να παίρνουν αποφάσεις στα σύνολα. Όμως, γιατί να χρειάζεται μια τέτοια έρευνα? Δεν το έχουμε ήδη λύσει αυτό από την εποχή της αρχαίας Ελλάδας? Δεν μαζευόμαστε μια φορά στα 4 χρόνια, καλά συνήθως κάθε 2,5 στην Ελλάδα, και ρίχνουμε χαρτάκια μέσα σε ένα κουτί και μετά τα μετράμε για να εκλέξουμε αυτό που θέλει το σύνολο? Φυσικά, μόνο που μπορούμε να αποδείξουμε μαθηματικά πως δεν υπάρχει κανένα εκλογικό σύστημα που να εκφράζει τη λαϊκή βούληση δίκαια και αμερόληπτα. Βασικά, όχι μόνο δεν υπάρχει, αλλά και δεν θα υπάρξει ποτέ. Αυτό απέδειξε ο Αμερικανός οικονομολόγος Κένεθ Άρροου που τιμήθηκε με το βραβείο Νόμπελ το 1972. Ο Άρροου μάλιστα ήταν τόσο γιγαντοτιτάνια μορφή στην οικονομική σκέψη, που όχι μόνο πήρε ο ίδιος βραβείο Νόμπελ, στα επόμενα χρόνια τιμήθηκαν με το βραβείο και 4 από τους φοιτητές του για τις δικές τους έρευνες σε άλλα πεδία της οικονομικής. Το θεώρημα του Άρροου έμεινε γνωστό στην επιστημονική βιβλιογραφία σαν το θεώρημα της ανεφικτότητας, φοβερά ελπιδοφόρο όνομα, και αποδεικνύει πέρα από κάθε αμφιβολία ότι η δημοκρατία ως η βούληση των περισσότερων, όπως τη μαθαίνουμε από το δημοτικό σχολείο, είναι μια ανέφικτη έννοια. Πώς κατάφερε να το αποδείξει? Δείχνοντας πως κανένα εκλογικό σύστημα δεν μπορεί να θεωρείται δημοκρατικό. Πάμε να δούμε γιατί, εξετάζοντας τα 1-1. Το πιο συνηθισμένο εκλογικό σύστημα είναι η απλή πλειοψηφία που μαθαίνουμε από παιδιά. Όποιος υποψήφιος συγκεντρώσει τις περισσότερες ψήφους, εκλέγεται. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε 3 κόμματα: το κόκκινο, το κίτρινο και το πράσινο, και αυτούς τους 7 ψηφοφόρους που ο καθένας τους γνωρίζει τις ατομικές τους προτιμήσεις και για τα 3 υποψήφια κόμματα. Οι 3 πρώτοι ψηφοφόροι προτιμούν το κόκκινο, μετά το κίτρινο και τελευταίο το πράσινο κόμμα. Οι επόμενοι 2 προτιμούν το κίτρινο, μετά το κόκκινο και τέλος το πράσινο. Ενώ οι 2 τελευταίοι προτιμούν το πράσινο, μετά το κίτρινο και τελευταίο το κόκκινο. Αν εφαρμόσουμε εδώ τον κανόνα της απλής πλειοψηφίας, επομένως, όλοι ψηφίζουν την πρώτη επιλογή τους και οι κόκκινοι εκλέγονται με τις περισσότερες ψήφους. Εκφράζει όμως αυτό την πραγματική ομαδική βούληση των 7 ψηφοφόρων? Με βεβαιότητα μπορούμε να πούμε πως δεν την εκφράζει. Όχι μόνο επειδή 3 θέλουν τους κόκκινους ενώ 4 όχι. Αν δώσετε προσοχή στις ατομικές προτιμήσεις, θα δείτε ότι οι περισσότεροι ψηφοφόροι, 4 στους 7, προτιμούν το κίτρινο από το κόκκινο κόμμα. Κι όμως, η απλή πλειοψηφία αγνοεί τη λαϊκή βούληση και εκλέγει το κόκκινο.
Ποιος είναι όμως ο λόγος που ένα σύστημα συνώνυμο της δημοκρατίας αποτυγχάνει στο θεμελιώδες καθήκον του? Η απάντηση είναι απλή. Η ύπαρξη και μόνο της πράσινης εναλλακτικής. Συμβαίνει λοιπόν εδώ το εξής παράδοξο. Το Πράσινο Κόμμα δεν έχει καμία ελπίδα να εκλεγεί, αφού είναι στον πάτο των προτιμήσεων για τους 5 από τους 7 ψηφοφόρους. Στρεβλώνει όμως την εκλογική διαδικασία προς όφελος του κόκκινου, οδηγώντας σε ένα μη δημοκρατικό αποτέλεσμα. Αν οι πράσινοι δεν κατέβαιναν στις εκλογές, θα κέρδισαν οι κίτρινοι, όχι οι κόκκινοι. Στη θεωρία δημόσιας επιλογής, η στρέβλωση αυτή είναι γνωστή ως spoiler effect και μάλιστα έχει παίξει τεράστιο ρόλο στη διαμόρφωση της δικής μας, της ελληνικής πολιτικής σκηνής, από τη μεταπολίτευση μέχρι σήμερα. Θα δούμε πώς σε ένα άλλο βίντεο αποκλειστικά αφιερωμένο στο spoiler effect που έρχεται σύντομα. Οπότε, εγγραφή και καμπανάκι για τέτοια βίντεο δεν χάνονται. Τεχνικά το παράδοξο του spoiler effect οφείλεται στο ότι το σύστημα της απλής πλειοψηφίας λαμβάνει υπόψη του μόνο την πρώτη προτίμηση του κάθε ψηφοφόρου και αγνοεί τη σειρά των υπολείπων. Ίσως λοιπόν να μπορεί να αποφευχθεί αν κάθε ψηφοφόρος καταθέσει την πλήρη λίστα με τις προτιμήσεις του. Πίσω στο παράδειγμά μας έχουμε 3 που προτιμούν το κόκκινο από το κίτρινο και 4 που προτιμούν το αντίστροφο, οπότε το κόκκινο δεν πρέπει να εκλεγεί. Επίσης έχουμε 5 που προτιμούν το κίτρινο από το πράσινο και μόνο 2 που δεν το προτιμούν. Συνεπώς, με το σύστημα της λίστας προτιμήσεων εκλέγεται το κίτρινο που είναι και η δημοκρατική επιλογή. Το spoiler effect όντως ξεπερνιέται. Είναι όμως αυτό το απόλυτο δημοκρατικό σύστημα εκλογών? Όχι, γιατί δημιουργεί ένα άλλο χειρότερο παράδοξο. Αυτό της απροσδιοριστίας. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε 2 ψηφοφόρους με σειρά προτίμησης κόκκινο, πράσινο, κίτρινο, 4 με σειρά κίτρινο, κόκκινο, πράσινο και 3 με σειρά πράσινο, κίτρινο, κόκκινο. Εδώ, αν εφαρμόζαμε το σύστημα της απλής πλειοψηφίας, θα κέρδιζαν οι κίτρινοι. Τι θα γινόταν όμως αν εφαρμόζαμε το σύστημα της λίστας προτιμήσεων? 6 από τα 9 άτομα προτιμούν το κόκκινο από το πράσινο, οπότε το κόκκινο υπερέχει του πράσινου. Επίσης, 7 από τα 9 άτομα θεωρούν ότι το κίτρινο είναι καλύτερο από το κόκκινο, συνεπώς το κίτρινο θα πρέπει να υπερτερεί και του πράσινου. Όμως δεν είναι καθόλου έτσι. 5 από τους 9 ψηφοφόρους προτιμούν το πράσινο από το κίτρινο. Έχουμε λοιπόν την άκρως παράδοξη κατάσταση, όπου το κίτρινο προτιμάται από το κόκκινο, που προτιμάται από το πράσινο, που προτιμάται πάλι από το κίτρινο. Μια κατάσταση που συμβαίνει και στην πραγματικότητα κάθε φορά που η γυναίκα μου προσπαθεί να αποφασίσει ποια παπούτσια θα αγοράσει. Για ένα τέτοιο σύνολο ατόμων, λοιπόν, το ποια είναι η δημοκρατική βούληση δεν μπορεί καν να οριστεί, γιατί οι προτιμήσεις των ατόμων είναι αδύνατο να ταξινομηθούν ομαδικά σε μια απόλυτη σειρά. Ένα άλλο συνήθες εκλογικό σύστημα είναι η ψηφοφορία με γύρους, όπως γίνονται στην Ελλάδα οι εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης. Οι εκλογές με γύρους δίνουν πάντα νικητή και λαμβάνουν υπόψη τους και τη δεύτερη προτίμηση κάποιων τουλάχιστον ψηφοφόρων. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Έχουμε 6 ψηφοφόρους με σειρά προτίμησης κόκκινο, πράσινο, κίτρινο, άλλους 6 με σειρά πράσινο, κίτρινο, κόκκινο και 5 με σειρά κίτρινο, κόκκινο, πράσινο. Επειδή λογικά στον πρώτο γύρο οι ψηφοφόροι θα ψηφίσουν την πρώτη επιλογή τους, η κίτρινη εναλλακτική θα αποκλειστεί με τις λιγότερες ψήφους. Στο δεύτερο γύρο τώρα, οι 5 κίτρινοι ψηφοφόροι λογικά θα ψηφίσουν κόκκινο, που είναι η δεύτερη επιλογή τους, και το κόκκινο θα εκλεγεί με 11 ψήφους έναντι 6 του πράσινου. Δείτε τώρα όμως ένα εντελώς κουφό παράδοξο. Ας υποθέσουμε ότι πάνω στη φούρια τους να κερδίσουν τις εκλογές, οι κόκκινοι κάνουν τόσο αποτελεσματική προεκλογική εκστρατεία που πείθουν ακόμη και αυτούς τους 2 ψηφοφόρους να ψηφίσουν κόκκινο αντί για πράσινο που θα ψήφιζαν πριν. Τώρα λοιπόν λογικά οι κόκκινοι πρέπει να κερδίσουν ακόμη πιο άνετα. Σωστά? Λάθος. Κοίτα τι φάση παίζεται εδώ. Αντί να αποκλειστούν οι κίτρινοι στον πρώτο γύρο, τώρα θα αποκλειστούν οι πράσινοι που απέμειναν μόνο με 4 ψήφους. Στο δεύτερο γύρο όμως, οι κίτρινοι επικρατούν τον κόκκινο με μια ψήφο παραπάνω. Δηλαδή, οι κόκκινοι κέρδιζαν, αλλά ενδυναμώθηκαν, οπότε έχασαν. Αυτό το παράδοξο οφείλεται σε μια ιδιαίτερα τεχνική μαθηματική ανομαλία που ονομάζεται αποτυχία μονοτονικότητας. Όπως και να έχει, δεν συνάδει με τη δημοκρατία ένας υποψήφιος να γίνεται πιο δημοφιλής και γι' αυτό το λόγο να χάνει τις εκλογές. Πάμε να δούμε ένα ακόμη ενδιαφέρον παράδοξο με το ίδιο εκλογικό σύστημα. Ας υποθέσουμε τώρα ότι έχουμε αυτούς εδώ τους ψηφοφόρους που είναι σχεδόν η ίδια κατάσταση με πριν, μόνο που τώρα οι κίτρινοι χωρίζονται σε 3 κίτρινο-κόκκινους, θα λέγαμε, και 2 κίτρινο-πράσινους. Όπως και πριν, οι κίτρινοι συγκεντρώνουν τις λιγότερες ψήφους στο πρώτο γύρο, αποκλείονται και στο δεύτερο γύρο οι κόκκινοι εκλέγονται με 9 ψήφους έναντι 8 των πράσινων. Αυτό το αποτέλεσμα όμως μπορεί να ανατραπεί αν οι πράσινοι που συχαίνονται τους κόκκινους φερθούν λίγο πιο έξυπνα ή στρατηγικά, όπως λέμε στην οικονομική επιστήμη. Κοιτάξτε τι γίνεται αν έστω μία από τις πράσινες ψηφοφόρους, αντί να ψηφίσει πράσινο στον πρώτο γύρο που έτσι κι αλλιώς δεν κερδίζει, ψηφίσει απευθείας κίτρινο που είναι η δεύτερη επιλογή της. Η ψήφος της είναι αρκετή να κάνει το πράσινο να αποκλειστεί στον πρώτο γύρο και στο δεύτερο γύρο το κίτρινο εκλέγεται με 11-6. Η μετακίνηση μιας και μόνο ψηφοφόρου δηλαδή ανατρέπει το αποτέλεσμα προς την άλλη πλευρά και μάλιστα συντριπτικά.
Το αποτέλεσμα που μόλις είδαμε στην πραγματικότητα είναι η κινητήριος δύναμη του πολιτικού μετασχηματισμού που έχει συντελεστεί στην Ελλάδα τα τελευταία 10 χρόνια. Είμαι σίγουρος ότι ελάχιστοι από εσάς, ίσως και κανένας δεν μπορεί να βάλει με το μυαλό του πώς συνδέεται αυτό το παράδοξο με την τρέχουσα ελληνική πολιτική σκηνή. Αν το πιάσες, γράψτε το κάτω στα σχόλια και θα κερδίσεις μπλουζάκι Greekonomics όταν βγάλουμε. Αν δεν το βρήκες, δεν πειράζει. Έρχεται απίστευτο βίντεο που το εξηγεί, ναι, ένα ολόκληρο βίντεο αφιερωμένο σε αυτό το παράδοξο, που εκεί θα καταλάβεις πραγματικά τι σημαίνει οικονομική επιστήμη και πόσο δύναμη σου δίνει η κατανόησή της. Ένα άλλο σύστημα που σπανίως χρησιμοποιείται σε πολιτικές εκλογές, αλλά με την ανάπτυξη της τεχνολογίας όλο και περισσότερες εφαρμογές αποκτά, είναι το σύστημα με πόντους ή συντελεστές. Σε αυτό το σύστημα, οι ψηφοφόροι καταθέτουν ολόκληρη τη λίστα με τις προτιμήσεις τους και ανάλογα με τη σειρά προτίμησης που βρίσκεται κάθε υποψήφιος, συγκεντρώνει πόντους. Στην πιο απλή του εκδοχή, η πρώτη προτίμηση παίρνει 3 πόντους, η δεύτερη 2 και η τρίτη μόνο 1. Και σε αυτή την περίπτωση όμως μπορεί να προκύψει παράδοξο. Ας πούμε πως έχουμε αυτούς τους 7 ψηφοφόρους. Βάσει του συστήματος με τους πόντους, οι κόκκινοι συγκεντρώνουν 13 πόντους, οι κίτρινοι 15 και οι πράσινοι 14. Εκλέγονται λοιπόν οι κίτρινοι, αν και μόνο μία ψηφοφόρος τους έχει σε πρώτη προτίμηση, πράγμα που δεν είναι και τόσο δημοκρατικό. Το μεγάλο πρόβλημα αυτού του συστήματος όμως είναι ότι μπορεί να χειραγωγηθεί πολύ εύκολα με το να αλλάξει κάποιος την κατανομή των πόντων για τους οποίους δεν υπάρχει και κάποιος αντικειμενικός τρόπος να οριστούν. Αν για παράδειγμα κάποιος αποφασίσει πως η πρώτη προτίμηση πρέπει να παίρνει 5 πόντους αντί για 3, θα εκλεγούν οι πράσινοι και όχι οι κίτρινοι, έτσι απλά. Μια ακόμη εκλογική μέθοδος είναι η ψήφος αποδοχής, όπου οι ψηφοφόροι απλώς δηλώνουν όλα τα κόμματα που εγκρίνουν και το κόμμα με τις περισσότερες εγκρίσεις εκλέγεται. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε αυτούς τους 7 ψηφοφόρους. Πάμε να δούμε ποιους υποψηφίους θα εγκρίνει ο καθένας τους. Μπορούμε να πούμε ότι όλοι σίγουρα θα εγκρίνουν την πρώτη τους προτίμηση. Ιδάλλως δεν θα είχαν κανένα λόγο να προσέλθουν στην κάλπη αφού δεν υπάρχει λευκό. Λογικά θα εγκρίνουν και τη δεύτερη επιλογή τους, κάτι το οποίο έχουμε υποθέσει και νωρίτερα, όταν κάποιοι όντως ψήφισαν τη δεύτερη τους προτίμηση στο σύστημα με τους γύρους. Μπορούμε επίσης να πούμε ότι κανείς δεν θα αποδεχθεί την τελευταία επιλογή του, γιατί αυτό θα έκανε την ψήφο του κενή. Αν τους αποδέχεσαι όλους, η ψήφο σου δεν κάνει διαφορά. Έχουμε λοιπόν την εξής καταμέτρηση: 5 κόκκινα, 7 κίτρινα και 2 πράσινα. Οι κίτρινοι κερδίζουν, κάτι που και πάλι δεν συνάδει με τη δημοκρατία, αφού οι 4 από τους 7 προτιμούν το κόκκινο από το κίτρινο. Πολλοί θεωρούν το σύστημα αποδοχής ως το καλύτερο σύστημα ψηφοφορίας, γιατί πάντα εκλέγει το λιγότερο αντιπαθητικό υποψήφιο. Παρουσιάζει όμως ένα ακόμη μεγάλο πρόβλημα. Για τους ψηφοφόρους, η πρώτη τους προτίμηση δεν μετρά το ίδιο με τη δεύτερη. Οπότε είναι δυνατόν να ενεργήσουν στρατηγικά. Πώς? Με το να απολωθούν. Να απορρίψουν δηλαδή επίτηδες και τη δεύτερη τους προτίμηση, όχι επειδή αντιπαθούν τον υποψήφιο, αλλά για να ενισχύσουν την πρώτη. Εδώ, ας πούμε, που η μάχη δίνεται μεταξύ κόκκινων και κίτρινων, είναι πολύ πιθανό να δούμε τους 4 ψηφοφόρους στα αριστερά να δηλώνουν αποδοχή μόνο για το κόκκινο και τον κύριο στη μέση μόνο για το κίτρινο. Πράγμα που θα αντέστρεφε το αποτέλεσμα, δίνοντας την νίκη στους κόκκινους. Στο θεώρημά του για την ανεφικτότητα, ο Κένεθ Άρω αποδεικνύει πως δεν μπορεί να υπάρξει κανένα σύστημα εκλογών που να εκφράζει τη λαϊκή βούληση με τέλειο τρόπο. Το πετυχαίνει ορίζοντας 4 απαραίτητες ιδιότητες που πρέπει να παρουσιάζει ένα εκλογικό σύστημα για να θεωρείται δημοκρατικό, και μετά δείχνει πως είναι αδύνατο να ισχύουν και οι 4 μαζί. Έχουν κάπως φοβιστικούς τίτλους, αλλά μην ανησυχείς, εδώ θα τις εξηγήσουμε με πολύ απλά λόγια. Η πρώτη ονομάζεται καθολικότητα και περιλαμβάνει 2 απλές υποθέσεις. Ότι οι ψηφοφόροι είναι σε θέση να υποδείξουν την απόλυτη σειρά προτίμησής τους, όπως έκαναν όλα τα ανθρωπάκια στα παραδείγματά μας, και ότι για κάθε δεδομένο σύνολο ψήφων, το εκλογικό σύστημα πρέπει να βγάζει τον ίδιο νικητή. Δηλαδή, δεν μπορεί με τις ήττες ψήφους και το ίδιο σύστημα ο καθένας να βγάζει άλλο νικητή, όπως κάνουν στις φοιτητικές εκλογές. Η δεύτερη ιδιότητα ονομάζεται ανεξαρτησία από άσχετες εναλλακτικές και απλά εννοεί ότι ένας υποψήφιος που δεν κερδίζει ο ίδιος δεν πρέπει να αλλάζει τον νικητή. Είναι ακριβώς αυτό που είδαμε να παραβιάζεται στο spoiler effect, όπου η προσθήκη και μόνο του τρίτου υποψήφιου ανέτρεψε το αποτέλεσμα για τους 2 πρώτους. Αν ακόμη δεν έχεις κατανοήσει γιατί αυτό είναι όχι μόνο ενάντια στη δημοκρατία, αλλά και ενάντια στην απλή λογική, σκέψου το εξής σενάριο. Μπαίνεις σε ένα μπαρ και ρωτάς: τι μπύρες έχετε? Άμστελ και πράσινη, σου λέει. Μάλλον στο Αγρίνο είναι το μπαρ. Ωραία, λες εσύ. Φέρε μια πράσινη. Πάει αυτός να σου φέρει, όμως ξανάρχεται και σου λέει: έχω και μύθο. Α, ωραία, του λες εσύ. Τότε φέρε μια Άμστελ. Η τρίτη ιδιότητα που όρισε ο Άρω ονομάζεται αποτελεσματικότητα κατά Παρέτο και σημαίνει ότι αν όλοι οι ψηφοφόροι προτιμούν τον ίδιο υποψήφιο, το σύστημα δεν πρέπει να εκλέγει κάποιον άλλον. Νομίζω ότι αυτό είναι αυτονόητο. Κανένα δημοκρατικό σύστημα δεν πρέπει να εκλέγει κάποιον κόντρα στην ομόφωνη βούληση του συνόλου, αν αυτή υπάρχει. Η τέταρτη και τελευταία ιδιότητα είναι η λεγόμενη μη δικτατορικότητα,
που απλά εννοεί πως το αποτέλεσμα ενός συστήματος δεν πρέπει να εξαρτάται από τη βούληση ενός και μόνο ατόμου. Και οι 4 αυτές οι ιδιότητες δεν είναι καθόλου περιοριστικές. Ίσα-ίσα είναι πολύ γενικές και αυτονόητες. Πρέπει ο κόσμος να ξέρει τι θέλει, να μην κρίνουν το αποτέλεσμα άσχετοι υποψήφοι, να προκύπτει ένας αδιαφεσβήτητος νικητής, να μην το παίζει κανένας δικτάτορας και αν οι ψηφοφόροι συμφωνούν ομόφωνα σε κάτι, αυτό να γίνεται. Ο Άρο λοιπόν απέδειξε πως όλα αυτά τα απλά πραγματάκια δεν μπορεί να υπάρξει κανένα εκλογικό σύστημα που να τα εγγυάται όλα μαζί. Δεν υπάρχει λόγος να μπω στη μαθηματική απόδειξη, γιατί αυτή είναι πολύ τεχνική και καμιά φορά ακόμη και οι διδακτορικοί φοιτητές δυσκολεύονται να την καταλάβουν. Όμως θεωρώ πως με τα παραδείγματα του βίντεο έγινε σαφές ότι κάθε εκλογικό σύστημα μπορεί πολύ εύκολα να αποτύχει να υπηρετήσει τη δημοκρατία. Αν παρόλα αυτά τα παραδείγματα του βίντεο δεν σε έπεισαν, κάλεσε το βράδυ 5-6 φίλους σου και προσπαθήστε όλοι μαζί να αποφασίσετε αν θα παραγγείλετε σουβλάκια, πίτσες ή μπέργκερ. Άμα φάτε, γράψε μου. Το θεώρημα του Άρου άλλαξε για πάντα την επιστημονική οπτική για το πώς τα κοινωνικά σύνολα παίρνουν αποφάσεις. Κατέρριψε κάποιες στερεοτυπικές αντιλήψεις, δεν σκότωσε όμως τη δημοκρατία, ένα πολίτευμα τόσο σπουδαίο που ακόμη και αν έχει επισήμως αποδειχθεί ότι δεν μπορεί καν να υφίσταται, αυτό συνεχίζει να υπάρχει και να κάνει την ανθρωπότητα καλύτερη όπου ευδοκιμεί. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, υπάρχει ένα ακόμη καλύτερο στο ελληνικό YouTube. Κάντε στον εαυτό σας τη χάρη και ρίξτε μια ματιά στο υπέροχο βίντεο του Γιάννη Σαρακατσάνη, που με ένα φανταστικό τρόπο εξηγεί τους πραγματικούς κινδύνους που διατρέχει η δημοκρατία στην εποχή μας. Θα βρείτε link κάτω στην περιγραφή. Τώρα, ξέρετε ότι το Grigonomics δεν βάζει διαφημίσεις παρά μόνο για φιλανθρωπικές προσπάθειες. Επειδή όμως είναι δύσκολες οι εποχές και ντρέπομαι σε κάθε βίντεο να σας ζητάω να βάζετε το χέρι στην τσέπη, έστω και για καλό σκοπό, σήμερα θέλω να σας μιλήσω για κάτι εντελώς διαφορετικό. Το ΚΕΔΜΟΠ Χάρισε Ζωή. Ένα κέντρο που αναζητά εθελοντές δότες μυελού των οστών για ασθενείς που πάσχουν από καρκίνο του αίματος, όπως παιδιά που παλεύουν με τη λευκαιμία. Αν έχεις το μεγαλείο ψυχής να βοηθήσεις, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να συμπληρώσεις μια φόρμα και να πας να σου πάρουν ένα δείγμα σάλιου με μπατονέτα. Δηλαδή, αυτό εδώ. Αν βρεθείς συμβατός ή συμβατή με κάποιον ασθενή με λευκαιμία και μπορείς να τον σώσεις, η δωρεά μυελού γίνεται μέσω αίματος, ακίνδυνα, ανώδυνα και διαρκεί μόλις λίγα λεπτά. Όμως, συμβατοί δότες είναι εξαιρετικά δύσκολο να βρεθούν και ίσως εσύ είσαι ο μοναδικός ή η μοναδική που μπορείς να βοηθήσεις έναν συνάνθρωπό μας να κερδίσει τη μάχη για τη ζωή. Θερμή παράκληση λοιπόν, συμπλήρωσε τη φόρμα που θα βρεις κάτω στην περιγραφή και πετάξου να δώσεις ένα δείγμα σάλιου, γιατί μπορεί κάποιος ή κάποια να σε περιμένει για να ζήσει. Είμαι ο Κοσμάς Μαρινάκης, διδάσκω οικονομική επιστήμη στο Πανεπιστήμιο της Σιγκαπούρης και αυτά ήταν τα δεδομένα της δημοκρατίας. Τα συμπεράσματα, όπως πάντα, πρέπει να είναι δικά σου. Τα λέμε στο επόμενο.